Και πάλι ευχαριστήσουμε τον Σεβασμιότατο για τα ωραία του λόγια, όπως λέει ο Δεσπότης ο Μωυσής, ότι όλο τον ευχαριστούμε, διότι όντως ήταν μεγάλη ευλογία για μας να τον έχουμε εδώ από την περασμένη Δευτέρα και συν Θεό Αγίο αναχωρεί για την πατρίδα αύριο το βράδυ, η τελευταία ημέρα σήμερα, με την ομιλία που μας έκανε, και ευχόμεθα ο Πανάγαθος Θεός να τον στηρίζει, να τον έχει καλά στην υγεία ψυχής και σώματος, να κηρύττει την Ορθοδοξία, όπως λέει στις κρίσιμες ημέρες, όπως περιγράφει στην ομιλία του, ότι πάνε οι οικουμενιστές να ολοκληρώνουν την καινοτομία τους που είχαν κάνει πριν από 100 χρόνια, και όπως δεν ήταν προετοιμασμένος ο λαός τότε να γίνει αλλαγή, τώρα θεωρούν ότι ο κόσμος είναι καταλήλως προετοιμασμένος για την άγνοια, διότι ο περισσότερος κόσμος πιστεύει στις πλάνες που τους διδάσκουν. Και εμείς με τη χάρη του Θεού κρατάμε αυτό που παραλάβαμε από τους πατέρες, και με την χάρη του Θεού και διαμέσων των ανθρώπων της Ιεράς ημών Συνόδου, που είναι όλοι, και προχθές που είχαμε λαμπρά εορτή του Αγίου Νεκταρίου με 4 επισκόπους, τον οικείον μας Μητροπολίτη Τορόντο Μωυσήν, τον Αμερικής Δημήτριον από την ενορία μας και συγγενείς μας, τον βοηθό του, τον Επίσκοπο Αστορίας, τον κύριον Βενέδικτον, και τον επισκέπτη απεσταλμένος από την Ελλάδα, τον κύριον Κλίμιν. Είχαμε μεγάλη εορτή τώρα για τα 55 χρόνια της ενορίας μας, και θέλουμε να βάλουμε διευχών τέλος στις εορτιστικές εκδηλώσεις τώρα για τα 55 χρόνια της ενορίας μας. Yeah, I just want to say for the English speakers, I just want to add a few thoughts. Basically, you have the English translation text, but the calendar change was an intrusion into our worship. I mentioned how we're supposed to cling to the saints. We cling to the saints through keeping the traditional calendar. And one of the great miracles that was mentioned in the talk was the appearance of the cross on the feast of the exaltation of the cross. Or what was also mentioned in the talk was the miracles of many healings on the feast of the Annunciation, according to the traditional calendar, during the very year that they changed the calendar. And so our life is supposed to be a life of sanctification. And so this calendar change, it's been an intrusion into the sacredness of the church. And unfortunately, local state churches in the Patriarchate of Constantinople have been infiltrated. And it's like a form of Gnosticism or something. It's something other than the church. And the Metropolitan Clement mentioned about how this is leading to not just a compromise with the heterodox, but also with pagans. And so it's a total apostasy. And so we need to seek sanctification through the traditions of the church. And I thank you very much for your talk, Metropolitan Clement. I just wanted to add those few words for the English speakers. And so the Metropolitan said, and I'll just repeat what it says in his talk, where it says, consequently, the rejection of ecumenism is not fanaticism, introversion, isolation, etc., but rather a blessed life in Christ within the church in the fullness of the faith and its traditions and in repentance for all men. And so these are all the characteristics of sanctification. So may God bless you all, and we'll conclude. Έφρανας ημάς, Κύριε, εν της ποίημασής Σου και εν της έργης των χειρών Σου ηγαλιασάμεθα,
Εσημειώθeth ημάς το φως του προσώπου σου, Κύριε, έδωκας αφροσύνη στας καρδίας ημών, από καρπούς ή του ίνου και ελαίου αυτών επληθύνθησαν, εν ειρήνη επί το αυτό κοιμηθήσουμε και υπνώσουμε, ότι εσύ, Κύριε, κατ' ομόνας επελπίδη κατόκισας ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Αγία ευλόγησον. Χριστέ ο Θεός ευλόγησον τα περισσεύματα των πλασμάτων της στρατέης ταύτης και πλήθυνον αυτά και πόλη ταύτη και τους κόσμους του άπαντη και ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Διχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.